Είναι πολύ σημαντικό να παραμένεις δραστήριος και να κινείσαι όταν έχεις αρθρίτιδα. Γι' αυτό και ο φυσικοθεραπευτής είναι αναπόσπαστο μέλος μιας επιστημονικής ομάδας που μπορεί να σε βοηθήσει να διαχειριστείς την αρθρίτιδα. Ο εξειδικευμένος φυσικοθεραπευτής μπορεί να αξιολογήσει την κατάσταση και τις ικανότητές σου, να σε καθοδηγήσει ώστε να παραμείνεις δραστήριος και να σε βοηθήσει να διαχειριστείς τα συμπτώματα της αρθρίτιδας. Θα συνεργαστεί μαζί σου καθώς και με άλλους παρόχους υπηρεσιών υγείας ώστε να δημιουργηθεί ένα θεραπευτικό πλάνο εξατομικευμένο και προσαρμοσμένο στις δικές σου ανάγκες. Το πλάνο αυτό θα σε βοηθήσει να συνεχίσεις να κάνεις όλες αυτές τις δραστηριότητες που είναι σημαντικές για σένα. Για να το πετύχει λοιπόν αυτό, μπορεί να κάνει κάποια ή όλα από τα εξής. Να δημιουργήσει ένα πλάνο θεραπευτικής άσκησης κομμένο και ραμμένο στα μέτρα σου.